Γεια σας. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε καθημερινά μας κάνουν κάποιες φορές να ξεχνάμε τι συμβαίνει λίγο έξω από το σπίτι μας ή τη χώρα μας και να πιστεύουμε ότι τα δικά μας προβλήματα είναι τα μεγαλύτερα. Φανταστείτε όμως μια χώρα όπου δεν υπάρχουν μέσα μαζικής μεταφοράς, τηλεπικοινωνίες ή πόσιμο νερό. Μια χώρα όπου κάθε οικογένεια είναι δεκαμελής, μένει σε καλύβες και στερείται τις στοιχειώδεις εγκαταστάσεις υγιεινής. Τα παιδιά περπατούν 15 χιλιόμετρα για να πάνε στο σχολείο, το οποίο πιθανότατα θα παρατήσουν κάποια στιγμή γιατί είναι αναγκασμένα να δουλέψουν. Μια χώρα που ο μέσος όρος ηλικίας δεν ξεπερνά τα 40 με 45 χρόνια. Δυστυχώς αυτές οι χώρες δεν υπάρχουν στην οσηρή φαντασία κάποιου, αλλά είναι πραγματικότητα. Είναι η πραγματικότητα της Αφρικής, όπου εκατομμύρια συνάνθρωποι μας πεθαίνουν γιατί δεν έχουν τα στοιχειώδη: τροφή, στέγη, νερό, φάρμακα. Πριν από 3 περίπου χρόνια δημιουργήθηκε η οργάνωση Πολίτες για την Αφρική με στόχο να αλλάξουν τις απάνθρωπες συνθήκες ζωής στη Μαύρη Ήπειρο. Προτεραιότητα της οργάνωσης είναι η πραγματοποίηση έργων που αφορούν στην υγεία, την εκπαίδευση αλλά και την ποιότητα ζωής των φτωχότερων αφρικανικών κοινοτήτων. Ανεξαρτήτως χρώματος, φυλής, θρησκείας, εθνικότητας, ιδεολογίας και πολιτικών πεποιθήσεων. Οι πολίτες για την Αφρική αγωνίζονται να βοηθήσουν άτομα ή ομάδες πληθυσμών σε ολόκληρη την Ήπειρο. Σκοπός τους είναι η ανάπτυξη ανθρωπιστικής δράσης και πνεύματος αλληλεγγύης με σεβασμό στα δικαιώματα των συνανθρώπων μας. Μία από τις σημαντικότερες δραστηριότητες της οργάνωσης, στην οποία μπορούμε να πάρουμε μέρος και όλοι εμείς, είναι η λειτουργία ενός ορφανοτροφείου στην Αιθιοπία. Εκεί οι πολίτες της Αφρικής έχουν δημιουργήσει ένα πρόγραμμα αναδοχής, όπου καθένας από εμάς μπορεί να αναλάβει τα έξοδα ενός παιδιού και να το βοηθήσει να ζήσει, να πάει σχολείο και να διεκδικήσει ένα μέλλον. Οι πολίτες για την Αφρική προσπαθούν να ευαισθητοποιήσουν τα παιδιά της χώρας μας, τους αυριανούς πολίτες, έτσι ώστε να αποφασίσουν και εκείνα με τη σειρά τους να βοηθήσουν παιδιά της ηλικίας τους. Με σύνθημα «Από τα παιδιά για τα παιδιά», τα παρακινούν να δράσουν ήδη από μικρή ηλικία.
Μέσα στους επόμενους στόχους των πολιτών για την Αφρική είναι η λειτουργία ενός δεύτερου ορφανοτροφείου σε περιοχή της Αιθιοπίας, αλλά και η δημιουργία μιας μικρής κλινικής στην ίδια περιοχή που θα είναι εξοπλισμένη με στοιχειώδη ιατρικά μηχανήματα, νοσηλευτικό προσωπικό, γιατρό, παιδίατρο και θα εξυπηρετεί περισσότερους από 75.000 ανθρώπους. Όταν ακούει κανείς για ανθρώπους που ζουν χωρίς φαγητό ή νερό στην εποχή μας, μπορεί να νιώθει ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Κι όμως, πάντα μπορούμε να διεκδικήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Αρκεί να μην κλείνουμε άλλο τα μάτια. Καλό απόγευμα. Δείτε το με αγάπη και στο www.antena.gr/Web TV. Να γράψω και πάλι πόσα φοβόμουν να πω. Άκου πως κάνει για σένα η καρδιά μου. Αν θες να μείνεις για πάντα